Καλησπέρα. Πριν ξεκινήσω να πω πως φτιάχνοντας αυτό το βίντεο, έχω πλήρη συνείδηση ότι οι περισσότεροι που το ακούσουν θα διαφωνήσουν, ίσως ακόμα και να θυμώσουν με αυτά που θα πω. Επίσης καταλαβαίνω πως αν δεν γνωριζόμαστε, αν δηλαδή βρήκατε αυτό το βίντεο τυχαία στο ίντερνετ, θα με αντιμετωπίσετε με καχυποψία. Θα είμαι λοιπόν σύντομος και συγκεκριμένος. Σήμερα στην Ελλάδα υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα. Το βιωτικό μας επίπεδο πέφτει συνεχώς λόγω της ανεργίας. Η ανεργία δεν είναι μόνο πρόβλημα των ανέργων, αλλά και όσων εργάζονται. Για ποιο λόγο? Οι υπάλληλοι, παρόλο που δεν πουλάνε όπως οι επιχειρηματίες και αυταπασχολούμενοι ένα χειροπιαστό προϊόν ή μία υπηρεσία, παρόλα αυτά πουλάνε κάτι. Το χρόνο τους. Και όπως συμβαίνει με όλα τα προϊόντα που υπάρχουν σε πληθώρα, πέφτει η τιμή τους και η αξία τους. Το ότι υπάρχουν λοιπόν πολλοί άνεργοι διατεθειμένοι να πουλήσουν το χρόνο τους ή να δεχθούν μισθό όλο και χαμηλότερο, ρίχνει συνεχώς την τιμή της εργατόρας, τις παροχές κλπ. Ακριβώς όπως συμβαίνει στην τιμή των πορτοκαλιών, για παράδειγμα όταν έχουμε υπερπαραγωγή και ούτω καθεξής. Αυτό μπορεί να ακούγεται κοινικό, είναι όμως πέρα για πέρα αλήθεια. Ζούμε σε περίεργες εποχές. Μέθοδοι και τρόποι σκέψης που αποδίδανε παλιά, σπούδασε στο πανεπιστήμιο, κάνει ένα μεταπτυχιακό, πιάσει μια καλή δουλειά για να έχει μια καλή ζωή, πλέον δεν αποδίδουν πολλές φορές ούτε καν τα ελάχιστα. Αυτό που θα δούμε συμπληρώνοντας τη φόρμα είναι ένας τρόπος να απαλλαγούμε από την ανταλλαγή χρόνου χρήματος, εκμεταλλευόμενοι μια νέα πρωτοποριακή ιδέα που κινείται στον χώρο των mobile apps, των εφαρμογών για κινητά και του internet marketing. Όπως είπα και αρχικά, αυτό που κάνουμε δεν είναι για όλους. Δεν αισθάνονται όλοι την ανάγκη να δημιουργήσουν κάτι δικό τους και δεν αισθάνονται όλοι την ανάγκη να βελτιώσουν τη ζωή τους αναζητώντας λύσεις έξω από τα συνηθισμένα. Παρ' όλα αυτά, οι ευκαιρίες βρίσκονται σε αυτά που θα συνηθίσουμε και όχι σε αυτά που έχουμε ήδη συνηθίσει. Αυτά που θα πούμε δεν είναι θεωρητικά, είναι πράγματα που προσωπικά έχω κάνει και που έχω βοηθήσει αρκετούς στην ελληνική αγορά να κάνουν επίσης. Συμπλήρωσε τώρα τη φόρμα και θα λάβεις στο email σου ένα αναλυτικό βίντεο που εξηγεί με κάθε λεπτομέρεια αυτή την ιδέα και κυρίως το πώς μπορούμε να κερδίσουμε χρήματα από το ίντερνετ, ακόμα και αν δεν έχουμε ιδιαίτερες τεχνικές γνώσεις. Τα λέμε μέσα.